Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα παίξει μαζί μας η φίλη μου η Ηλέκτρα. Γεια σας, που θα είμαστε όλα ίδιες όπως βλέπετε. Απλά το skin μου το είχα πιο χοντρό πριν, τώρα να το έχω πιο λεπτό, Ναι, οπότε δεν σχολιάζεται. Ναι, εμένα με λένε Ελευθερία και εκείνη τη λένε Ηλέκτρα. Ναι. Εσένα σε ξέρουν, κοριτσάκι μου. Δεν νομίζω να με ξέρουν όλοι. Λοιπόν. Τι φάση, λοιπόν. Πού πάμε τελικά? Λοιπόν, θα πάμε. Βασικά, Πάμε σπίτι. Όντως, πάμε σπίτι. Πάμε στο 12. Ποιος θα ή πάρει? 13. Πάρε Εγώ. εσύ. Όχι, αυτό είναι άλλο. Πάμε Πήρα εδώ. το 12. Α, 12. Πού είναι το 12? Δεν ξέρω Κάτσε, τι περίμενε, να θα το βρω. πάρω. Ωραία. Θα πάρω αυτό εδώ. Τι κάνεις? Δεν ξέρω ποιο είναι. Λοιπόν, Έλα, πες μέσα. α, αυτό πήρες. Οκ. Μη. Εγώ πάω. Θα είμαι roommate. Όλα εδώ γιατί πώς ήρθε. Σε κάνω roommate. Κάτσε να αλλάξω λίγο το... Εγώ δεν έχω πάλι. Κάτσε, έχω. Ποιος είναι αυτός? Ω, είναι όμορφος. Χάλιτος είναι. Είναι όμορφος. Κάτσε να. Ξαναμπήκε μέσα. Άνοιξε την πόρτα, άνοιξε την πόρτα. Θέλω να βλέπω το μούρι του. Πού είναι? Hi. Αχ, όμορφος. Hello. What do you want? What do you want? From our house. Όχι, μην πεις κάτι. From our house. Ξέρω. What do you want from our house? Κάτσε, μπορεί να μην θέλει για το From σπίτι. us. Εσύ έχεις βρει 150 χώρια του μάτι. Παιδιά, θα μας απαντήσει. Α, εντάξει. Nothing drive car. Απλά οδηγάει το αυτοκίνητο. Okay. Come to my house. Do you want juice? Το juice που ζω Juice. Κάτσε. Πέρα εδώ. Ξέχασα. You want. Κάτσε, πώς είναι το juice? Juice. Αυτό. Μετά ένα. Ωραία, έτσι. Θυμάστε, ξέρεις. Anyway. Κάτσε, θέλω κάτι να δοκιμάσω. Κατεβαίνει μόνο του, όπως φαίνεται. Ωραία. Τι, κάτι είπε. Οκ, ωραία. Πού είσαι? Είσαι πάνω. Ναι. Όχι, εδώ είσαι. Δεν είναι χαμός. Δεν είναι χαμός, μωρέ. Αυτός πες να μας συμπερδεύει. Αλλά και. Εμείς. Βασικά, όχι άκρη. Λοιπόν. Εγώ δεν βλέπω να κάθομαι, θα κάτσω μόνη μου εδώ πέρα. Το thank στείλε εμείς, το παρακαλώ, πώς είναι στα αγγλικά? You're welcome. Ναι, you're well. Γιώργου. Εσύ. Welcome. Αυτό αυτός είναι το σχολείο είναι. Ναι. How old are you?
σπουδό. Αλλά Όχι, εγώ μπορείς να δώσεις. το έδωσα. 13. Εντάξει, σιγά. Εντάξει, είναι χρόνια, αλλά... I'm... We are. Όχι, δεν είσαι. Είσαι Είμαι. 9,7. I'm 10 and my friend... Ναι, κολλάει. Is... Πού είναι αυτό? Εντάξει, θα κάνω λίγο μεγαλύτερη. 8. Αυτό δεν είναι κόμμα. Είναι όντως. Δεν πειράζει. Oh, alright. Ποιος λέει alright? Δεν ξέρω, ένας εδώ πέρα στο chat. Τι είπε? Οκ. I'm little. Είναι μικρή, το ξέρω. Και αφού κι εγώ είμαι. Where are You. you from? Τόκιο. Τόκιο. Δεν είπε Τόκιο. Τόκιο είναι κοντά στην Κίνα. Θέλω να πάρω ένα βιβλίο. Δεν μπορώ να... Πάγω. Τι είναι αυτό? Oh, okay, I'll be... Μπορώ να το κάνω bag. Όχι, δεν μπορώ. Α, είναι φίλος μου, ρε. Τι? Είναι φίλος μου. Ναι. Άνοιξε τον. Σίγουρα. Δεν είναι τεράστιος. Δεν πειράζει, έλα. Και πες, that's my friend. Μιλάει αγγλικά αυτός. Ναι. What's it? A friend. Και να κάνω. This is my friend. Αυτός είναι ο φίλος της φίλης μου. This is my friend. What's up? Τι what's up, ρε? Το κάνω και καλό νόημα ότι αυτοί οι δύο. Α, μιλάνε αυτοί οι δύο μαζί. Hi bro. Καλά, εντάξει. Συνεννόηση μπουζού και τα αγόρια σε φάση. Όχι. Hi bro, what's up, ρε? Είμαστε τα αγόρια. What's up, ρε? Τι μπρο μου, έλα, τι κάνεις εσύ. Τι κάνεις εσύ? Δεν σε ξέρω, δεν πειράζει. Τώρα σε ξέρω. Πώς σε λένε? Α, εντάξει, 100. Οκ. Εμένα με λένε κουράκι. Έχουμε παρόμοια. Name is... What's your name? What's your name? What do we do? What is your name, λέμε βρε? What's your name? Και εσύ, what do we do? LOL. My name? What's your name? My name is Eleftheria. My name is Electra. Electra. Άντε κι άλλη. Yours? Ποια είναι αυτή, γιατί μπήκε, κάτι πάλι. Κάτι πάλι αυτή. Δεν μπορώ αυτή.
Εδώ πάμε βόλτα. Α, οκ. Ωχ, πήγε αυτός. Πού? Είναι Χάσαν. Τι είναι αυτό καν? Δεν ξέρω. Πού είναι ο άλλος? Έφυγε. Ήταν εδώ και εξαφανίστηκε. Μάλλον δεν με στέλνει. Παίρνω μεγαλύτερο Anyway. αμάξι. Αυτός δεν θυμάμαι πώς είναι το είχα δει και ήταν. Εγώ θα πω μπροστά. Δεν το ξέρω, κάνω βίντεο. Μιλήσουμε. Συγγνώμη παιδιά, απλά ξεχνιόμουν. Όχι, δεν είναι. Wait. Έχουμε το κινητό. Έχω πέρασει μέσα την πόρτα. Φώνασε. Εγώ σκάσα, δεν μπορώ άλλο. Ωραία. Ωραία, ξεκίνησε το βίντεο, παιδιά. Λοιπόν, τώρα το μαζεύω λίγο γιατί... Μην το μαζεύεις τώρα, δεν βαριέσαι κι εσύ. Ελευθερία, εδώ που το έβαλες θα πέσει. Δεν το έχω Πεπ. Πού είσαι, πού είστε. Δεν ξέχασα να πει. Ηλεκτρά. Sorry. Αχ, δεν μπορώ να μπω. Εντάξει, παιδιά. Έχω μπήκα. Συνέχεια αυτό στέλνεις. Δεν ξέρω, μπορώ να πω. Μπορούσα να πω και εσύ εδώ πάνω. Να το. Την επόμενη φορά και θα κάτσω. Πώς κάθεσες. Θες να ρωτήσουμε και οι δύο ταυτόχρονα We are pretty. Are we pretty? We are pretty είναι. Λες είμαστε όμορφες. Ναι. Are we pretty? Είμαστε όμορφες. Are we pretty? Ωραία, κάτσε λίγο. Να πάω στο Εγώ το έστειλα. Έλα, πας καλά. Στείλ το. Δεν μπορώ. Στείλ το. Το στείλες. Γιατί. Ξέρω να βάλω το τηλεφωνικό. Αναρωτιέμαι τι θα πατήσει. To me, για μένα, ναι. Εννοούσε, άμα είστε όμορφες για την άποψή μου, ξέρω εγώ, για το δικό μου Ναι. style. One gift. Αυτός μιλάει. Εσένα σου βγάζει τι λέει. Εμένα δεν μου βγάζει. Επειδή το έχω έτσι. Ωραία. One gift. One minute μάλλον. Πρέπει να σκεφτεί. Πες του να say. Μα τι κάνω. Τι κάνει. Καλά. Hey! Επειδή τραβάω βίντεο δεν μπορώ να το κάνω με μικρόφωνο. Good we did. Τι σημαίνει αυτό. Ωραία, το καταφέραμε. Όχι. Ωραία, το κάναμε. Ξέρω. Say. Πες are we ready. Κάτσε, δεν έχουμε κεφαλαία. Are we ready? Τελικά δεν το γράψαμε κεφαλαία. Δεν πειράζει.
Αυτό δεν τραβάμε βίντεο αυτή τη στιγμή. Άλλαγε. Εσείς παιδιά αγνοήστε το λίγο αυτό. Let's say yes. Let's say yes. Ας πούμε, ναι. Ας πούμε, ναι. Yes, yes. Ομίτι. Έγραψες ομίτι και εγώ. Τι σημαίνει τι? Όχι. Εγώ ναι. Τι σημαίνει? Σημαίνει ευχαριστώ πολύ. Αυτό σημαίνει. Το βάζω. Wait. Wait. Okay. I'm okay. But you two are me to play. But You two are me to you. λέει ότι, εγώ κατάλαβα τι θέλω να πει, λέει ότι είμαστε δύο, οπότε αυτός είναι ένας και δεν γίνεται να... Τι γίνεται? Δεν γίνεται το χώρι μας. Άκουσε με, είμαστε ίδιες και είμαστε δύο. Και θα μας μπερδεύει. Όχι, Α. δεν μπορεί να διαρρέξει πια. Τότε δεν κατάλαβα ούτε εγώ, μην ρωτάς. Θα γράψω... Τόσο αργά φορτίζει αυτός ο φορτιστής. Ξέρω. It's okay, I guess. Κάτι... Έβρισε. Δεν είναι Όχι, βρισιά. όχι, δεν έβρισε. Τέτοιο. Δεν έβρισε, είναι τέτοιο. Πώς το εξηγώ. Πώς το εξηγείς κάπως. Τι σου κάνει μια φάρσα. Και να το πούμε you are very beauty. Handsome. Τι είναι το handsome? Δεν έχω ιδέα. Όχι, ξέρω. Handsome είναι το χώρι μου. Ο σύζυγός μου είναι. Πώς καλά αγόρι Όχι μου. husband. Όχι, όχι. Me too. You are so beautiful. Γράψτε το κι εσύ. Και θα βάλω και τη φατσούλα που... Αυτήν εδώ. Δες. Πώς είναι αυτό beautiful? Εδώ. Ποια φατσούλα? Αυτή. Κάτσε να την βρω. Αυτήν. Ωραία, αλλά βάλω τρία. Τι είναι. Εγώ βάλα το στεράκια. Αν δεν πειράζει. Φάρσα. Τι είπε. Δεν είπε κάτι. Ακόμα. Αλλά θα πει σίγουρα. Έπρεπε. I'm female. Τι είναι αυτό? Ναι, πολύ καλά ξέραμε τα αγγλικά ηλεκτρά. I'm female. Τι είναι το female? Female. Female. What? Εγώ το αυτό το ερωτηματικό. Ερωτηματικό. Θα το στείλω και εγώ να έτσι να σημαίνει. Φίλε, αυτός είναι φίλος μου. Πώς λέει, άμα είμαστε... You two are sister. Άμα είμαστε αδερφές. Να πούμε ναι. Ναι. Yes. Yes, we are. Yes, we are. Yes, we are. Και να το ξεχνάσω για να βάλω. Έχω 29 εγώ εντωμεταξύ. Τι 29. 29%. Καλό είναι. Πού πάει?
I go. Go, I go. Go, I go. Τι είναι αυτό, δεν κατάλαβα. Θα βάλω ερωτηματικά. Τι θα βάλεις? Εγώ βαριέμαι να γράψω. 3 αριθματικά δεν μπορείς να βάλεις. Αυτός κάνει τέτοιο. Αυτό. Να αλλάξουμε ένα skin. Κι εγώ μπορώ. Κάτσε, θα γράψω look. Look. Όχι αυτό το look. Look at me. Φίλε, είναι full ψηλός. Λοιπόν, θα γίνω... Όχι, δεν θέλω να γίνω ψηλή, θέλω να γίνω μαύρη για κάποιο λόγο. Γιατί? Γιατί θέλω να είμαστε όλοι μαύροι για κάποιο λόγο. Έτσι. Κάτσε να βρω ένα. What is that, bro? Α, μαύρο τέτοιο. Oh, Μαύρο χώρο. ωραίο είναι αυτό, αλλά... Εγώ έχω βρει. Εγώ θα βάλω το Black Lady. Το Black Lady. Εγώ θα βάλω αυτό εδώ, αλλά θα το αλλάξω. Είσαι πολύ πιο. Εγώ θα βάλω το Black Lady, ωραίο δεν είναι? Ωραίο είναι, γιατί? Είμαι όμορφη και το Black Lady. Και δεν έχω το κεφάλι. Είμαι το λίγο, θέλω να κάνω κάτι. Πόσο τα βάζεις τα skins όταν είναι μέχρι το 10? Εσύ. Το δικό σου. Εσύ τα δικά σου πώς θα βάλεις? Το green μου αρέσει πάρα πολύ για κάποιο λόγο. Τι εννοείς? Το βάζω 10. Αυτό το green που είχαμε κάνει. Για κάποιο λόγο είναι πολύ ωραίο. Δεν θυμάμαι κιόλας. Αυτό που φοράγαμε πριν, βρε. Το green. Ναι, green είπα. Άκουσα γκρι. Και λέω το πιο γκρι. Έβγαλε το κεφάλι σου. Ναι. Θυμάσαι Δεν το είμαι κωδικό? λεπτή. Θυμάσαι το κωδικό? Δεν έχει κωδικό, ρε. Οκ. Τι Οκ, λέει? bye. Τι λέει? Θέλει να πάει λίγο μια βόλτα. Ride δεν είναι βόλτα με το ποδήλατο. Ναι, αυτό είναι. Μια βόλτα με το ποδήλατο. Ήθελα να πω, οκ, bye honey. Είναι πολύ... Ωραία, θέλεις να βγω λίγο σε μια άλλη πίστα? Γιατί βαρέθηκα. Εγώ θα βγω. Γιατί, να κάνουμε skins. Δεν θέλω να δείχνω skins στο βίντεο. Ωραία. Όχι, να φτιάχνουμε skins. Είναι βαρετό αυτό. Δεν θα βλέπω ούτε εγώ το βίντεο αυτό. Λοιπόν, εγώ βγαίνω και θα βγω σε ένα troll tower. Τι? Εγώ ξέρω που θα πω. Ένα λεπτό λίγο. Φυσικά, Γιατί, ένα λεπτό γιατί κάτι είδαμε λίγο. Ένα λεπτό. Ωραία παιδιά, πρέπει να πούμε στο troll tower και θα μου κάνει... Όχι αυτό. Και θα με κάνει join η φίλη μου. Εντάξει, μπήκα. Δεν με έκανες join. Τώρα σε κάνω. Τι είναι αυτό καλό? Τι θα Βρήκα skin. Outfits, ναι. Ωραία. Με σχολιάσετε. Εγώ πάω να δω λίγο κάτι outfits. Αυτό είναι πολύ. Θα βάλω αυτό εδώ.
Πρέπει να περιμένω εδώ. Κάτσε μην κάνεις μισή, μην πας στο θέμα ότι θα τρέχω και δεν θα πέσω. Έριξα. Πήρα. Είναι εύκολο δες. Πάτησες εσύ αυτό το τώρα. Μπορούμε, έχω το σλάπω εγώ. Η φίλη μου συνέχεια αλλά τι μπρόχουν, ενώ δεν γίνεται καν σε αυτό το workshop. Αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Αυτό εδώ. Γιατί μπορείς να κάνεις αυτό. Μην το κάνω. Δεν πειράζει. Δεν θα πεθάνεις. Αν δεν ξέχασες. Θα το κάνω μόνο. Τύπος. Α, είναι τέτοιο για να ανέβεις το κάνω. Μπορώ να κάνω workshop στο tablet σου, μπορείς. Μην είναι. Θα το κάνεις καλά. Στο έκανα! Και κόλλησε το tablet σου. Δεν κολλάει ελευθερία. Δεν κόλλησε. Στο τέλος. Μπες. Τι δες. Κάτω, σε. Τι μου σε κάνω σλάπες να την παραπίσω. Τι πήγα από εδώ. Έπεσα επίτηδες. Το 37 δευτερόλεπτα μπορεί να κάνει. Και εσύ δεν βγαίνει. Πόσο πολύ καλό πέρασε, γι' αυτό πας τόσο αργά. Κάτω εσύ τώρα, δεν μπορώ να σου κάνω κάποιο λόγο. Ελευθερία το είναι κινητό σου. Δεν τέλειο. Το κινητό μου το κάνω καθόλου. Ωραία, σε περιμένω εδώ. Το πήρα! Έχω αυτό εδώ το πήρα. Αυτό δεν μπορεί να κάνεις τώρα. Θέλω σε περιμένω τώρα. Άρα μπορεί να κάνεις τώρα. Σήμερα μας έβαλε on the troll obbies. Πού Stop! You're funny! Έλα, πάμε από εδώ. Μόλις έπεσα. I can't do that. No, πήγα στο Snapchat. Κατάλαβες, πήγα στο Snapchat.
Το έκανες. Αυτό δεν το έκανες. Πού είσαι, εγώ είμαι εδώ πέρα πάνω. Το πέρασα. Πώς μου πέρασες? Εδώ είμαι στο κίτρινο. Είμαι στο πάνω στο κίτρινο. Πώς είναι. Δεν είσαι στο κίτρινο. Όχι το. Πάνω πήγα εγώ. Εγώ πήγα πάνω. Ήρθες πάνω. Girl, I'm here. Να, μπορώ να πάρω καινούριο σλαπ. Εγώ θα πάρω σλαπ τώρα, τζάμπα. Είναι εδώ πέρα. Πού είσαι? Θα πάρω καινούριο σλαπ. Εγώ έπεσα από εκεί. Πού είσαι? Να βλέπω εδώ πέρα σλαπ. Εδώ πέρα θα πάρω. Χιχι. Πάρω σλαπ τώρα. Κάπως. Από κάπου. Δεν ξέρω, κάπως λέγεται αυτό. Από κάπου δεν ξέρω πού παίρνει. Δεν ξέρω. Μετά να κάνω το parkour μπορείς. Ναι. Τι θα πάρω βασικά, δεν ξέρω καν τι θα πάρω. I didn't do anything, girl. What did you do that to me? What did you show? Show me to me. Ό,τι θέλεις σλαπ. Δεν θα πάρω, θα πάρω. Άμα θέλεις και εσύ, Εσύ παίρνεις πολλά. Πού είναι το σλαπ? Πού είναι, εκεί πάνω. Τι λες, δεν το πάω. You're just doing the parkour. The parkour. Εγώ το έκανα το parkour. Εγώ το έκανα το parkour. Το πράσινο αυτό. Αυτό. How did you do it? Why are you doing it? Έπεσες. Why did you do it? Δεν έτρωγα με την νούντελ. Έβγα πολύ την νούντελ. Δεν θέλω να φάω και το έφαγα όλο. Όταν μου έρθει να φάω νούντελ, δεν θέλω να φάω και το έφαγα όλο. Όχι, πρέπει να κάνω wall hop. Α, εκεί είσαι, περίμενε. Εγώ δεν θέλω να κάνω χώρο. Όχι, δεν πρέπει να κάνεις. Μπορείς να μην κάνεις κιόλας wall hop. Το κάνω, το πέρασα ενώ wall hop. Ναι! Τι είναι αυτό? Gold slap! Έκανες το wall hop. Ναι. Όχι, δεν το έκανα. Έρχονται, αν θέλω να σου δείξω λίγο τι να πάρει στο τέλος. Α, να, όχι, δεν πρέπει. Δεν θα πάρω το τέλος. Τι θα πάρω? Θα πάρω τέτοιο. Golden slap. Το είδες. Αυτό το είπες κιόλας. Όχι, α, ναι. Μοιράμε. Τώρα κορτσακί. Wait for me. I'm waiting for you, bro. Bro, what my best? Πού είσαι? Είμαι εδώ. I'm coming. Δεν έχεσαι καν. I'm coming. Σε ποιο γράμμα? Ανέβηκα εδώ πέρα.
you do? What? I don't know what you do. Girl, do you know some English? Any drama, you know Πού είσαι? Πήγαινα ανάποδα τόση ώρα. Όταν περνάγαμε το parkour, τόση ώρα το κάνουμε ανάποδα. Ναι. Όχι, ναι. Όχι, δεν το κάναμε ανάποδα. Σωστά το κάνω. Όχι, δεν το κάναμε σωστά. Δεν το κάναμε. Αυτό εδώ πέρα. Είναι το κρύος από πάνω. Πού το πέσει και περιμένω. Θα πέσεις μέχρι να σε περιμένω. Το κάνω να περάσω λίγο. Το κάνω από εδώ. Πέσει ρε από μένα. Άιντε. Τον έριξες. Ναι. Άντε τώρα. Το έχουμε κάνει στη σιάπηση. Άντε τώρα. Τον έριξε. Τον έριξε slap και τον έριξε slap. Τώρα είμαι σε αυτό το πράγμα. Περίμενε με σου λέω. Να, μέχρι να σε περιμένω θα ξημερώσουμε. Να στο περάσω. Μπει με κάνω τώρα. Δεν κατάλαβα το σήμερα. Να ρωτήσω. How could you do that to me? I didn't do anything. You do, bro. No, I didn't do anything. Έρχομαι, κάτσε. Μόνο ότι άμα πέσεις πέθανα εγώ, γιατί θα με σκοτώσεις, σωστά. Δεν θα με σκοτώσεις αν πέσω. Yes, why? Γι' αυτό δεν θέλω. Πώς έρχομαι. Ήρθες. Μη πέσεις, please. Οκ, σίγουρα θα πέσω. Πού είναι. Α, το τέλος. Πέσα. Εδώ είναι το τέλος, δες. Εδώ είναι το τέλος. Έπεσες. Το πέρασα. Ρίξε μία και έπεσα. Στο τέλος. Ναι. Ποια, πώς ήταν. Δεν έχω ιδέα. Όχι, και εγώ το έχασα, με έριξαν. Ρε, μην πας στο τέλος, δεν αξίζει. Δεν έχει μου απλά ένα swap. Και είμαστε μία ώρα και έχει πάρει 4% από 2. Τόσο πολύ αργά είναι. Με της μαμάς μου είναι, με ρώτα σε μένα. Το δικό μου που είναι, το δικό σου που είναι. Ναι, έχω εγώ της μαμάς μου πέρα. Α, Κάτσε, ξέρω σε ποια θέλω. Αλλά δεν τη βρίσκω. Περίμενε, θα τη βρω κάπου. οκ. Προβάμε 40 λεπτά βίντεο. Μήπως να τελειώσουμε. Ναι. Ωραία, αντίο guys, bye. Bye.